Ας ξεκινήσουμε όμως από τη Διεθνή ημέρα Λευκού Μπαστούνιου για να μιλήσουμε αρχικά για το χαρακτήρα της ημέρας αυτής. Και έχουμε ένα εξαιρετικό ρεπορτάζ με τον Βαγγέλη Αβούλα, έναν πολύ δραστήριο άνθρωπο, είναι μέσα σε όλα. Είχα την τύχη πριν από χρόνια να τον συναντήσω κατά τη διάρκεια μιας εκπομπής. Είναι δικηγόρος, είναι ένας άνθρωπος που έχει μια άλλη ματιά και ένα άλλο πρίσμα στα πράγματα. Ο χαρακτήρας της ημέρας αυτής κυρίως αναφέρεται σε όλους εμάς, σε όλους τους ανθρώπους, οι οποίοι θα πρέπει να είναι εξαιρετικά ευαισθητοποιημένοι και συνειδητοποιημένοι για τις δυσκολίες που αντιμετωπίζουν οι άνθρωποι με αναπηρία οποιασδήποτε μορφής και εν προκειμένου όρασης στην καθημερινότητά τους. Τις δυσκολίες αυτές που πολλές φορές εμείς όλοι, οι έχοντες στην όραση, για παράδειγμα, δεν συνειδητοποιούμε, ενώ μετακινούμαστε, πώς ένας άνθρωπος αντιμετωπίζει εμπόδια, όπως λέμε. Βέβαια. Προτείνω λοιπόν να πάμε να παρακολουθήσουμε όλα αυτά τα όμορφα και ιδιαίτερα τα οποία μας είπε και να επιστρέψουμε να το σχολιάσουμε. Τι λέτε? Το λευκό μπαστούνι, όπως ίσως ξέρετε, είναι το τεχνικό βοήθημα που χρησιμοποιούμε όλοι όσοι δεν βλέπουμε για να μπορούμε να κινούμαστε μόνοι μας με ανεξαρτησία και ασφάλεια στους δύσκολους δρόμους, πεζοδρόμους και πεζοδρόμια αυτής της χώρας. Μπορεί να μην βλέπετε τόσο συχνά γύρω σας ανθρώπους με προβλήματα όρασης ή ανθρώπους με αναπηρία, αλλά δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχουμε. Είναι όμως τόσες οι δυσκολίες που πολλοί δεν μπορούν δυστυχώς καθημερινά να τις παλέψουν και έτσι δεν βγαίνουν από το σπίτι. Γεννήθηκα τυφλός πριν από 32 χρόνια και γενικά έχω συμβιβαστεί με αυτό που συμβαίνει. Λίγες φορές γκρινιάζω για αυτή την αδικία, όπως τώρα που δεν μπορώ να δω την ομορφιά της Ιωάννας Μαλέσκου που έχετε στην εκπομπή. Κανείς δεν έχει υπογράψει συμβόλαιο ότι θα είναι μια χαρά μέχρι το τέλος της ζωής του. Μακάρι να είναι όλος ο κόσμος που μας βλέπει μια χαρά. Όμως από τη μια στιγμή στην άλλη, μια ασθένεια ή ένα ατύχημα μπορεί να φέρει κάποιον στη δική μου θέση. Εγώ επιμένω να μένω στην Ελλάδα παρά τις πολλές δυσκολίες και παρά τις προτάσεις που είχα και έχω ακόμη για το εξωτερικό, που εκεί είναι πιο ανθρώπινα και εύκολα τα πράγματα. Είμαι δικηγόρος, ασκώ μάχημη δικηγορία, πηγαίνω συχνά στα δικαστήρια σε ένα εχθρικό περιβάλλον, γιατί ο κόσμος είναι φτιαγμένος για ανθρώπους που βλέπουν. Όταν κινείσαι με τον μπαστούνι, ποια είναι η μεγάλη σου δυσκολία? Κάθε διαδρομή που κάνουμε και ίδια να είναι κάθε μέρα μπορεί να κρύβει δυσάρεστες εκπλήξεις. Είναι τόσα πολλά τα εμπόδια που εμφανίζονται στην καθημερινότητά μας, που πραγματικά όσο απ' έξω και να μάθεις μια διαδρομή μπορεί να εμφανιστούν σκουπίδια, μπάζα, λακκούβες από εκεί που δεν υπήρχαν, από τη μια μέρα στην άλλη, ακόμα και μέσα στην ίδια μέρα. Έχετε δει ίσως σε πολλά πεζοδρόμια τις ανάγλυφες χαραγμένες πλάκες κάτω, τους οδηγούς όδευσης τυφλών που τις ακουμπά το λευκό μπαστούνι για να μπορώ να νιώσω μια καλύτερη ευθεία και έναν προσανατολισμό. Αυτό όμως όχι μόνο δεν υπάρχει σε όλα τα πεζοδρόμια, μπορεί να οδηγούνται πάνω σε δέντρα, σε κολόνες, σε περίπτερα. Τώρα με τα τραπεζοκαθίσματα λόγω κορονοϊού που έχουν επεκταθεί και τα μαγαζιά, δυστυχώς δεν έχει γίνει παντού σεβαστή η ύπαρξη των ανθρώπων με αναπηρία και έχουμε πολλές παραπάνω δυσκολίες. Σου έχει τύχει να χτυπήσεις? Πολλές φορές συμβαίνουν ατυχήματα. Μεγάλη δυσκολία έχουμε στα ψηλά εμπόδια, από κλαριά δέντρων, από σίδερα, από ξεχασμένες ταμπέλες, από περίπτερα που επεκτείνονται και κρεμάνε ψηλά τα εμπορεύματα και δεν μπορώ να τα εντοπίσω. Έχουν συμβεί κάποια ατυχήματα. Σε έχει κλέψει ποτέ κάποιος? Δυστυχώς έχει συμβεί. Με τις γυναίκες πώς θα πας? Για πες μου τώρα. Τα πάω καλά και θέλω να πω ότι οι άνθρωποι με αναπηρία και μας ερωτεύονται και ερωτευόμαστε. Άλλωστε μην ξεχνάτε ότι ο έρωτας είναι τυφλός, οπότε όταν με γνωρίσετε μπορείτε να με λέτε έρωτα, όχι Βαγγέλη. Είναι γλυκύτατος, έτσι. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος, τι ωραίο, τι ωραίο. Και εμένα αυτά τα ιδιαίτερα, έτσι, ο τρόπος που τοποθετείται και τοποθετήθηκε και ο Βαγγέλης πραγματικά με αγγίζουν. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι πριν από χρόνια είχα τη δυνατότητα, συμμετέχοντας στα γυρίσματα μιας άλλης εκπομπής, να είναι ο άνθρωπος, ο Βαγγέλης, μη γνωρίζοντάς τον, διότι είχα δεμένα τα μάτια. Είναι ο άνθρωπος ο οποίος με καθοδήγησε στον κόσμο του. Μπήκα ουσιαστικά στη θέση ενός ανθρώπου που δεν έχει την αίσθηση της όρασης, δίπλο στο σκοτάδι. Πρέπει να σας πω ότι η εμπειρία αυτή για μένα που δεν είχα
σκεφτεί ποτέ πώς είναι να πρέπει να περπατήσεις, να κάνεις βήματα και να είσαι σε έναν χώρο τον οποίο δεν γνωρίζεις. Δηλαδή, δεν έχει συνηθίσει να ξέρεις απ' έξω και ανακατοτά πού είναι το κάθε τι και πόσο μάλλον να χρειάζεται να φας, να απολαύσεις το γεύμα σου στο απόλυτο σκοτάδι. Ήταν μια φοβερή εμπειρία και ήταν εκείνος ο οποίος με καθοδήγησε στο βήμα-βήμα να τα καταφέρω. Πρέπει να σας πω ότι η δυσκολία την οποία αισθάνθηκα και η αμηχανία, η ανησυχία και αν θέλετε και ο φόβος, όταν χρειάστηκε να κάνω κάποια βήματα στο δρόμο, πραγματικά σε ίσιο κομμάτι δρόμου, φανταστείτε, όχι λακκούβες ή άλλες τέτοιες δημιουργίες που προκύπτουν εν μια νυχτή. Βρέχει, γίνεται λακκούβα, δεν ξέρεις, δεν μπορείς να διαγιγνώσκεις κάθε φορά τι θα συμβεί, τι θα αντιμετωπίσεις και δεν μπορούσα να περπατήσω. Εκεί και αισθανόμουν ανήμπορη. Πρόσεξε, και με καθοδηγούσαν οι άνθρωποι αυτοί, μας καθοδηγούσαν στο πώς να κάνουμε τα βήματά μας. Είναι τρομερή εμπειρία και θα πω και θα κρατήσω μια ακόμα συζήτηση, μια ακόμα κουβέντα που είπε ο Βαγγέλης μέσα στο βίντεο. Δεν ξέρεις και δεν μπορείς να θεωρήσεις τίποτα ως δεδομένο. Τίποτα και κανέναν σαν δεδομένο, ούτε την αίσθησή σου, ούτε αυτά που έχεις. Για τους ανθρώπους που γεννιούνται, δηλαδή εκ γενετής έχουν την απώλεια μιας αίσθησης, γεννιούνται χωρίς την όραση, για παράδειγμα. Είναι κάτι με το οποίο μεγαλώνεις και ζεις. Αλλά δεν τους λείπει κάτι, ήταν αυτό το οποίο θυμάμαι και είχα συγκρατήσει. Πάρα πολύ, όπως είδες, αισιόδοξοι άνθρωποι και πόσο δίκιο έχει που δυστυχώς στο εξωτερικό πραγματικά σέβονται και προσέχουν πάρα πολύ αυτούς τους ανθρώπους με τις ιδιαιτερότητές τους και πόσο πίσω είμαστε εμείς σαν χώρα, γιατί πραγματικά είναι στενάχωρο, γιατί δεν τους διευκολύνουμε καθόλου. Ίσα-ίσα θεωρώ ότι πολλές φορές τους δυσκολεύουμε και είναι κρίμα. Γιατί όπως είπε και ο Βαγγέλης, πολύ σωστά, μα πάρα πολύ σωστά, κανείς δεν έχει υπογράψει σε κανέναν ότι θα είμαστε έτσι μέχρι το τέλος. Και πόσοι άνθρωποι στερούνται αυτής της απλής απόλαυσης του να πας μια βόλτα, του να βγεις από το σπίτι σου, διότι δεν μπορούν να ξέρουν και δεν μπορεί και κανένας να τους εγγυηθεί, αν και εφόσον δεν έχουν κάποιον συνοδό μονίμως μαζί τους, ότι θα μπορούν να κάνουν απλά πράγματα όπως όλοι εμείς. Και χαίρομαι που μέσα από την εκπομπή μας αναδεικνύουμε τέτοιους ανθρώπους, δικούς μας, ίδιους ανθρώπους, αλλά ανθρώπους της διπλανής πόρτας, οι οποίοι λένε κάτι τόσο απλό και όμως τόσο μεστό και ουσιώδες που καμιά φορά δεν το σκεπτόμαστε. Τα φιλιά και την αγάπη μας, να στείλουμε. Δεν νομίζω ότι εμείς οι άνθρωποι το κάνουμε επίτηδες. Όχι. Δεν έχουμε τη γνώση. Δεν το κάνουν σίγουρα, αλλά γίνεται. Γίνεται. Γι' αυτό πρέπει να προσέχουμε την άλλη φορά. Ειδικά αυτές οι κίτρινες λωρίδες που έχει στο πεζοδρόμιο, που αρκετός κόσμος αναρωτιέται τι είναι. Και εμείς παρκάρουμε, αφήνουμε τα σκουπίδια έξω από την πολυκατοικία. Στο εξωτερικό, τεράστια διαφορά. Θα πω τώρα κάτι το οποίο μπορεί να ακουστεί χαζό. Γιατί δεν μας το μαθαίνουν ποτέ στο σχολείο, ας πούμε, για παράδειγμα. Δεν είναι άστοχο αυτό που λες. Ας σε βάλουν σε μια διαδικασία να καταλάβεις. Μια παιδεία στο συγκεκριμένο κομμάτι. Μια παιδεία. Χρειάζεται μια παιδεία. Γιατί πραγματικά πιστεύω ότι το κάνουμε επίτηδες. Δεν το έχουμε μέσα στο μυαλό μας. Είναι πάρα πολύ απλό. Η καθημερινότητα μας έχει να κάνει με άλλα πράγματα. Όχι, έτσι είναι. Και πολλά πράγματα κάνουμε. Ας σκεπτόμαστε λίγο περισσότερο.